Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο τέταρτο επεισόδιο του Career Mode. Match Day σήμερα για τα ημιτελικά του Pre-Season Tournament και πάμε να κάνουμε κάποιες αλλαγές στην εντεκάδα μας πριν να ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Όπως θυμάσαι στο προηγούμενο επεισόδιο έκαναμε δύο εξαιρετικές μεταγραφές. Δαμε Kylian Mbappé και Mahmoud Dahoud, οι οποίοι θα πάρουν χρόνο συμμετοχής στο παιχνίδι με την Νάπολη. Αξεκουραστεί ο Στάριτς και ο Λαλάνα. Η άλλη εντεκάδα να μείνει έτσι όπως ήταν. Coutinho left winger, striker Mbappé, Mane right winger, Dahoud right CM, Firmino left CM, Emre Can CDM, left back Moreno, right back Klein, center backs Matip και Lovren και τερματοφύλακας ο Καρίους. Πάω στο match και επιστρέφω με την έναρξη του αγώνα. Επέστρεψα και είμαστε στο μεγάλο ημιτελικό. Να δούμε πώς θα τα πάμε. Ελπίζουμε στην νίκη και στην πρόκριση και ξεκινά ο αγώνας. This is the Liverpool side. Loris Karius is the goalkeeper today. Joel Matip starts, making his debut. Mahmoud Dahoud plays with Roberto Firmino in midfield, and at the point of attack, just one lone striker. It's Napoli's lineup. Rafael plays in goal. Christian Maggio starts with Taoussi Goulam as the wide defenders, and today it's just the one striker in the side. Roberto Firmino. Nathaniel Klein. Cut out the pass. Ωραίος ο Μπαμπέ, αλλά έσφυριξε φάουλ ο διαιτητής. Τέλος πάντων. Πάμε. Some potential in this move. Trying to find an opening. Panicking. The keeper's still Μπράβο ρε halfway out of the Καρίους. bag. Ωραία φίλε. It was a good Εν τω idea. μεταξύ, Use the width on the pitch, but it's gone out for a throw. έβαλα το 4 λεπτά το παιχνίδι, το ημίχρονο βασικά, Much in this game between these two, and Liverpool might για να προλάβουμε να δούμε και νέες μεταγραφές και τι να γίνει με τον Κουτίνιο και με τον Στάριτς τελικά. Sadio Mane. Well, they're in a good position here. Σόγερ πέναντι για τη γλύωρα το gameplay. Defended to Και him να first. παίζουμε. Roberto Firmino. Φαούλ. Free kick Έλα received δώσ' του by κάρτα Jose ρε. Callejon. Δώσ' του κάρτα. Έτσι μπράβο. Easy decision for this referee. There's going to be no leniency here. It's got to be a card, a yellow one. Yeah, he reached for that back pocket straight away. And out he Ωραίος came. ο Κλάιν. Έλα, 1-2, ωραίος. Άντε ρε μάνε. Turnover in play. Ήταν λίγο δυνατή, εντάξει. Μπράβο Κλάιν. Emre Can. Έλα. Coutinho. Όχι. Έκανε κάποιος κίνηση στην περιοχή. Δυστυχώς. Tried to tackle
Άτε ρε φίλε. Offside, εντάξει. Ηρεμούμε. Well here. Well, they're building steadily here, working away. Ωραίος, έχουμε πλάγιο. Now the opposition have a chance. Nathaniel Klein. Roberto Firmino presented possession to the opposition now. Insigne. On to the attack now. Well, this is great teamwork. Εντάξει. Knocking the ball around. Στο 42ο λεπτό. 0-0 το αποτέλεσμα. Χωρίς κάποια κλασική ευκαιρία μάλλον. Emre Can. Coutinho. Άντε ρε Coutinho. Μπράση. Μπράβο, μπράβο. Έτσι. Αφήνουμε το τσαμέ. Όχι. Στο 45. Εντάξει, δίκαιο είναι ημίχρονο. 0-0. Και όπως βλέπετε ένα 0 νικάει η Ρώμα στον άλλον ημιτελικό εναντίον της Ρεάλ Μαδρίτης. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε στο δεύτερο ημίχρονο. Μπράβο Klein. Όχι, μπράβο Karius. Πάτε Firmino, εδώ, Coutinho, πάτε Coutinho μου. Αλλά γιοντάρι μου. Άντε ρε, corner, ωραία. Έχουμε corner. Don't miss this, the coverage of the Premier League fixture. Liverpool, they'll be facing Arsenal away from home. Yeah, it's got a good feel about it. Πάμε Firmino. Έλα. Can. Ωραία. Έχουμε την ακόμα. Όχι. Και τώρα πάμε γλύωρα πίσω. Για να με βγουν σε γλύωρη αντεπίθεση. Εντάξει. Ελέγχουμε το πιστεύω. Άντε ρε Klein, πώς σε περάσαν για μένα. Μπράβο. Άντε ανοίξετε. Έλα Μπαμπέ, ωραίος. Άντε ρε κόντρα ρε. Ωραίος. Έλα. Μανέ, ωραίος. Και την the box. Η πάσα δίπλα, έτω. 1-0. Ναι ρε φίλε, άτε. Πολλά ωραία τέρμα. Το οποίο σκοράρε ο Νταχούτ, η μεταγραφή μας.
into the middle now. Insigne. Και πιάνω εμπροβάδισμα στο 70ο λεπτό. I just wonder whether at the end of this match they'll look back on that chance as the one that cost them dearly. Με τις δύο μας μεταγραφές να είχα συμμετοχή σε τον γκολ. Ο Εμπαμπέ εύκαλε την παγιά στον Μανέ. Ο Μανέ γύρισε στον Ταχούτ και ο Ταχούτ σκόραρε. Ωραία, ωραία. Έλα, κάνει άμυνα. Όχι, μπράβο ρε, Καρίους. Ευτυχώς. Ωραίος. Εδώ Κουτίνιο. Έλα να δω εδώ. Άντε Μπαμπέ. Μπαμπέ, Κουτίνιο. Άντε ρε φίλε, είναι offside. Είναι offside. Στο 81ο λεπτό νικούμε με 1-0. Και μπράβο ρε Καρίους. Ευτυχώς. Όχι, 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 όχι. Μπράβο Καρίους, oh my god man. Καρίους and beast. Στο 88 νικούμε με 1-0. Έλα, καλή άμυνα, μπράβο. Και πάμε στην κόντρα τώρα. Άντε, Εμπαμπέ. Κύλα Εμπαμπέ. Στην περιοχή και... Χούι! Έλα. Όχι ρε φίλε. Άντε, στο 90, please. Τέλειος το. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Σπίτι σας. 1-0 νίκη. Πρόκριση στον μεγάλο τελικό. Και επιστρέφω με μεταγραφές να παίξουμε τη Ρώμα όπως βλέπετε. Εδώ γιαμε. Επιστρέφω με μεταγραφές και εκπλήξεις. Επιστρέψα και τι σας έχω. Oh yes man, get him in the squad. Μουσάκιο, η νέα μας μεταγραφή. Να βάλω στη θέση του Λέιβα. Και ενώ Λέιβα δαμε, ενώ Τέζιαν Λόβρεν επειδή επουλήθηκε ο Τέζιαν Λόβρεν στην Chelsea και επουλήσαμε και τον Ορίτζι και τώρα έχουμε 60 εκατομμύρια και περιμένουμε να δούμε τι να γίνει με τον Κουτίνιο και τον Σταρίτζ. Like and share αν σου άρεσε το βίντεο και αν περιμένεις με αγωνία το επόμενο επεισόδιο και τι να γίνει, δείξε το, χαϊπαρίσου λίγο. Κάμε κανένα comment, ξέρω εγώ. Άντε, bye.